μπορείς να είσαι τόσο αχάριστη και παράλογη? Δεν ήσουν ευτυχισμένη εδώ? Όχι. Ποτέ δεν ήμουν. Νόμιζα ότι ήμουν. Αλλά δεν ήμουν ποτέ ευτυχισμένη. Δεν ήσουν ευτυχισμένη? Όχι. Απλώς περνούσα ευχάριστα. Ήσουν πάντα τόσο καλός με τον Τόρβαλ. Αλλά το σπιτικό μας δεν ήταν τίποτα άλλο παρά ένα δωμάτιο με παιχνίδι. Ήμουν εδώ η κουκλογυναίκα σου, όπως ήμουν το κουκλόπεδο του μπαμπά. Και τα παιδιά ήταν οι δικές μου κούκλες. Νόμιζα ότι ήταν διασκεδαστικό κάθε φορά που ερχόσουν να παίξεις μαζί μου. Όπως και τα παιδιά νομίζουν ότι είναι διασκεδαστικό όταν εγώ παίζω μαζί του. Αυτός ήταν όλος ο γάμος μας τώρα. Ίσως να υπάρχει κάποια δόση αλήθεια στα λόγια σου. Αλλά θεωρώ ότι υπερβάλλεις και γίνεσαι ρομαντική. Όμως, από εδώ και πέρα, θα είναι όλα διαφορετικά. Το παιχνίδι τελείωσε. Τώρα ήρθε η ώρα της εκπαίδευσης. Ποιανού εκπαίδευση? Η δική μου ή των παιδιών? Και η δική σου και των παιδιών. Αγαπημένη μου Νόρα. Αχ, Τόρβαλ, δεν είσαι εκείνος ο άντρας που θα με εκπαιδεύσει ώστε να γίνω ικανή γυναίκα για σένα. Πώς μπορείς να το λες αυτό? Και τι συμβαίνει με μένα? Είμαι αρκετά ικανή να τα εκπαιδεύσω? Νόρα. Πριν από λίγο δεν είπες πως δεν θα τολμούσες να μου το εμπιστευτείς? Ήταν μια στιγμή έντασης. Σίγουρα δεν πιστεύεις ότι τα εννοούσα πραγματικά. Μα ναι, έχεις απόλυτο δίκιο. Δεν είμαι ικανή να τα εκπαιδεύσω. Πρέπει πρώτα να κάνω κάτι άλλο. Πρέπει να εκπαιδεύσω τον εαυτό μου. Και εσύ δεν μπορείς να με βοηθήσεις αυτό. Είναι κάτι που πρέπει να κάνω μόνη μου. Γι' αυτό σε εγκαταλείπω. Τι είπες? Πρέπει να σταθώ στα πόδια μου αν πρόκειται να ανακαλύψω την αλήθεια για τον εαυτό μου και τη ζωή μου. Γι' αυτό δεν μπορώ να μείνω πιότερο μαζί σου. Νόρα, Νόρα. Σ' αφήνω εδώ και τώρα. Απόψε θα με φιλοξενήσει η Κριστίνα. Έχεις εντελώς τρελαθεί. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Στο απαγορεύω. Δεν έχει κανένα νόημα να μου απαγορεύσει οτιδήποτε. Θα πάρω μονάχα ό,τι μου ανήκει. Δεν θέλω τίποτα από σένα. Ούτε τώρα, ούτε ποτέ. Μα τι είδους τρέλα είναι αυτή? Αύριο θα πάω στο σπίτι, ενώ το σπίτι όπου γεννήθηκα. Θα είναι πιο εύκολο για μένα να βρω μια δουλειά εκεί. Μα είσαι τυφλή. Δεν έχεις καμία εμπειρία από τον κόσμο. Πρέπει να προσπαθήσω να αποκτήσω Τόρβαλ. Μα αυτό είναι τερατώδες. Απλά υπέφερα τις καταστάσεις. Πάντα έκανα ό,τι μου έλεγαν οι άλλοι. Σαν μια μαριονέτα. Απέτυχα εντελώς. Ή μήπως απλά δεν τα πιστεύει αυτά που λέει. Μάλλον δοκιμάζει την αγάπη. Πώς να με εκπαιδεύσει? Μα κάνω τόσο μεγάλη προσπάθεια μες στην απέραντη δυστυχία μου. Δεν πιστεύω αυτά που άκουσα. Θεωρεί πως είμαι ανίκανης να της σταθώ. Να σταθώ ως άντρας της. Να της δείξω πως πρέπει να είναι σωστή απέναντί μου. Μα πώς να είμαι ικανή να μεγαλώσω τα παιδιά μου, εάν δεν έχω οριμάσει, εγώ ίδια. Δεν γνωρίζω ούτε τον ίδιο μου τον εαυτό. Είμαι άνθρωπος και κάνω λάθη. Αλλά είμαι και πατέρας και σύζυγος. Είναι κακό που θέλω να προσφέρω τόσα στη παιδιά μου και σε εκεί. Πώς θα με εγκαταλείψει? Θα αφήσει εμένα που έχω κάνει τόσα για εκείνη? Δεν γίνεται αυτό. Εδώ είναι το σπίτι μας και τα παιδιά μας. Σε αυτή τη ζωή ανήκει. Ο κόσμος σχολιάζει. Να γίνω επιτέλους κυρίαρχος του εαυτού μου, που αξίζω, όπως κάθε άνθρωπος. Ίσως όμως να μην πρέπει να αφήσω τα παιδιά μου. Γιατί αντιδρά έτσι, αφού λέει ότι νοιάζεται για μένα? Ή μήπως όχι? Ποιος της είπε ότι είναι άξια να ζήσει μόνη της? Τι ξέρει για τη ζωή? Πώς θα
παραμιλήσεις τα ιερότερα καθήκοντά σου. Και ποια κατά τη γνώμη σου είναι τα ιερότερα καθήκοντά μου? Πρέπει άραγε να στα πω. Τα καθήκοντά σου. Απέναντι στον άντρα σου και στα παιδιά σου. Έχω ένα καθήκον εξίσου ιερό. Δεν έχεις. Ποιο άραγε μπορεί να είναι αυτό? Το καθήκον απέναντι στον εαυτό μου. Πρώτα και κυρίως, είσαι σύζυγος και μητέρα. Δεν πιστεύω σε αυτό πια. Πρώτα και κυρίως πιστεύω την άνθρωπος. Όπως είσαι και εσύ τώρα. Ή τουλάχιστον πρέπει να προσπαθήσω να γίνω άνθρωπος. Γνωρίζω ότι οι πιο πολλοί σκέφτονται σαν και σένα. Ή πως αυτές τις απόψεις μπορείς να τις βρεις γραμμένες και στα βιβλία. Δεν είμαι σε θέση όμως να αποδεχτώ όσα λέει ο κόσμος ή γράφουν τα βιβλία. Πρέπει να καθίσω να σκεφτώ μοναχή μου και να βρω τις δικές μου απαντήσεις. Δεν την αναγνωρίζω. Μα πώς είναι δυνατόν να παντρεύτηκε μια τέτοια γυναίκα? Μια εγωίστρια, χωρίς αληθινά επιχειρήματα. Για πάντα θέλει να με έχει υποχείριό του. Όταν νοιάζεσαι για κάποιον, κανονικά πρέπει να το στηρίζεις. Πάμε πραγματικά που την παντρεύτηκα. Δεν νοιάζεται για το σπίτι της, τα παιδιά της, τον άντρα της. Πρέπει να αναρωτιέσαι ακόμα για τα καθήκοντά σου στο σπίτι. Δεν έχεις ένα λάθος οδηγό για αυτά τα ζητήματα. Τη θρησκεία. Αυτό εγώ πραγματικά δεν γνωρίζω τι σημαίνει θρησκεία. Μα τι είναι αυτά που λες? Γνωρίζω μονάχα όλα όσα μου έλεγε ο πάστορας Χάνσεν όταν μου έκανε κατήχηση. Μου εξηγούσε ότι η θρησκεία είναι το ένα, το άλλο. Όταν όμως θα φύγω μακριά από όλα αυτά και θα μπορώ να σκέφτομαι με έναν δικό μου τρόπο, είναι μία από τις ερωτήσεις στην οποία πρέπει να δώσω εγώ απάντηση. Πρέπει να ανακαλύψω αν όλα όσα μου έλεγε ο πάστορας Χάνσεν ήταν σωστά. Ή τουλάχιστον αν ήταν σωστά για μένα. Μα είναι ανήκουστο για μια νέα γυναίκα να συμπεριφέρεται έτσι. Αν η θρησκεία δεν μπορεί να σου δείξει τον δρόμο, ας επικαλεστώ τουλάχιστον τη συνείδησή σου. Υποθέτω ότι έχεις ακόμα κάποιες ηθικές αναστολές. Ή μήπως όχι? Απάντησέ μου λοιπόν. Τόρβαλντ, δεν είναι εύκολη ερώτηση αυτή για να την απαντήσω. Απλώς δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι βρίσκονται σχετικά με αυτά τα ζητήματα. Ξέρω μονάχα ότι όλα αυτά τα πράγματα σημαίνουν για σένα κάτι εντελώς διαφορετικό από αυτό που σημαίνουν για μένα. Ηθική, πίστη, μόνο θυσίες. Αντίο Τόρβαλντ. Φεύγει. Φεύγει! Πού πάει? Φεύγει! Αυτή η γυναίκα παρατάει τον άντρα της. Παρατάει και τα παιδιά της. Θα τα είχε όλα. Ό,τι ζητούσε. Ο Τόρβαλντ τα έδινε όλα. Είναι ανόητη. Δεν σκέφτηκε τις συνέπειες, την ψυχολογία των παιδιών της. Όταν μια γυναίκα αποφασίζει να φύγει από τον άντρα της, δεν είναι εγωισμός, είναι ανάγκη. Αυτός είναι ο εγωιστής. Μόνο τι λέει ο κόσμος. Μόνο γι' αυτό νοιάζεται. Όταν εκείνη το στήριζε, εκείνος δεν το αναγνώριζε. Αχαριστία. Και ύστερα σου λέει μια νέα γυναίκα διεκδικεί και επιλέγει την ανεξαρτησία της. Έχει παιδιά, σύζυγο. Δεν επιτρέπεται να κάνει ό,τι θέλει. Όχι, δεν επιτρέπεται. Η γυναίκα πρέπει να μένει στο σπίτι. Τι λες, να φροντίζει τα παιδιά της και να τον άντρες μαζί. Ναι, μας κάνει. Όλοι θα γελούν μαζί της. 8 χρόνια γάμο. Με έναν άγνωστο. Αυτά λένε στην κοινωνία. Όμως, το σημαντικό είναι να είμαστε ο εαυτός μας. Η κάθε νόρα έχει το δικαίωμα να αγαπηθεί, να αναγνωριστεί, να αναπτυχθεί και μέσα στο οικογενειακό της περιβάλλον. Ο κάθε Τόρβαλντ θα πρέπει να είναι αρρωγός και να μπορεί να εναρμονίσει τη ζωή την καθημερινή. Μαζί μπορούν στο ίδιο πλαίσιο να αναπτυχθούν.